Όχι καριολάκια, όχι, δεν σταματάμε τα βίντεο επειδή έχουμε εξετάσεις. Hello, Anonymous Νι εδώ και σήμερα έχουμε τα είδη των μαθητών στις εξετάσεις. Πάμε να τα δούμε. Νούμερο 1. Ο μαθητής που ρωτάει συνέχεια άσχετα πράγματα. Κύριε. Ναι, Λαζάρου παιδί μου, πες τι θες. Χθες ποιος πήρε το κύπελο. Λαζάρου παιδί μου, συγκεντρώσου στην κόλλα σου και μη ρωτάς άσχετα πράγματα. Να σου καεί το σπίτι, μαλάκα. Που να μείνεις μπάσταρδο. Νούμερο 2. Ο Σκονάκι Μαν. Νούμερο 3 είναι αυτός ο τύπος που αντιγράφει συνέχεια. Νούμερο 4 είναι το φυκτό. Κύριε, πόση ώρα έχουμε στη διάθεσή μας? 2 ώρες. 2 ώρες! Τι θα πρόλαβα να γράψω μέσα σε 2 ώρες? Πρέπει να περάσει μισή ώρα για να φύγουμε. Νούμερο 5. Αυτός που ζητάει συνέχεια βοήθεια από το φυτό. Πες μου ρε, θα μείνω, πες μου. So guys, αυτό ήταν για σήμερα. Ελπίζω να σας άρεσε το βίντεο. Κάντε ένα like, ένα share, follow. Δεν έχουμε Instagram, τέλος πάντων, δεν πειράζει. Και σχόλιο κάτω στο comment τι δεν σας άρεσε. Bye.